Κυρία Ειδική Γραμματέας, κύριε Πρόεδρε του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου της Αθήνας, αγαπητές και αγαπητοί φίλοι από το εξωτερικό, αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, καταρχάς αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά που σας υποδέχομαι σήμερα μαζί με τον Γιάννη τον Χατζηδοσίου, τον Πρόεδρο του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου της Αθήνας, και σας φιλοξενούμε στην τη διπλή εκδήλωση. Λοιπόν, έχουμε τη χαρά να υποδεχθούμε και να φιλοξενήσουμε φέτος στην Αθήνα τη διπλή ετήσια εκδήλωση του Πανευρωπαϊκού Δικτύου της Έγκαιρης Προειδοποίησης του Επιχειρηματικού Κινδύνου, το Early Warning Europe Network. Εκ μέρους λοιπόν του Διοικητικού Συμβουλίου, τόσο της Γενικής Συνομοσπονδίας Επαγγελματιών Βιοτεχνών Εμπόρων Ελλάδας, αλλά και του Ινστιτούτου Μικρών Επιχειρήσεων της ΓΕΣΕΒΕ, σας καλωσορίζω στην Αθήνα, σας καλωσορίζω στην Ελλάδα. Η διπλή αυτή ετήσια εκδήλωση είναι αφιερωμένη αφενός σήμερα στο ανθρώπινο κεφάλαιο των εθελοντών μεντόρων, που είναι η κινητήρια και ζωογόνος δύναμη του δικτύου, και αφετέρου στις διεργασίες του δικτύου που αφορούν τη στρατηγική του, την εξωστρέφειά του, που θα πραγματοποιηθεί αύριο στο αμφιθέατρο της ΓΕΣΕΒΕ. Σας καλωσορίζω λοιπόν, αγαπητοί προσκεκλημένοι εθελοντές μέντορες από όλη την Ελλάδα, από όλη την Ευρώπη, που μαζί με τους Έλληνες συναδέλφους σας, μέλη του κοινού μητρώου που έχουμε το ΙΜΕ ΓΕΣΕΒΕ και το Επαγγελματικό Επιμελητήριο της Αθήνας, αποτελείται το σημαντικότερο παράγοντα αυτής της προσπάθειας. Αυτής της προσπάθειας που ξεκίνησε με ένα όραμα πριν 8 χρόνια, που προχώρησε και πέτυχε, που επεκτάθηκε σε όλα τα ευρωπαϊκά κράτη, που απογαλακτίστηκε και ανεξαρτοποιήθηκε, που έδωσε τη σκητάλη και συνεχίστηκε, που βραβεύτηκε πέρσι στο Μπιλμπάο και που είναι σήμερα εδώ το δίκτυο περισσότερο δυνατό από ποτέ, με όραμα που υπερβαίνει τα ευρωπαϊκά σύνορα. Είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι μετά από 4 χρόνια από το τέλος της αρχικής χρηματοδότησης του Early Warning Europe, το δίκτυο που δημιουργήθηκε είναι ζωντανό και βιώσιμο, αυτοχρηματοδοτείται και αποτελεί ισχυρό σύμμαχο των κυβερνήσεων των κρατών μελών. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν πολλές ανάλογες προσπάθειες στο παρελθόν και να είχαν αυτή την τύχη, δεδομένου ότι κάθε προσπάθεια λάμβανε τέλος με το τέλος της χρηματοδότησης. Οι αρχικές δηλώσεις, υποσχέσεις, περιγραφές περιβιωσιμότητας μετά το τέλος του έργου παρέμεναν λόγια στο χαρτί. Εγώ τουλάχιστον δεν γνωρίζω πολλές. Το έργο αυτό που επιτελεί το δίκτυο, αλλά και από κάθε εταίρο σε εθνικό επίπεδο, έχει όχι μόνο διεκπαιρεωτικό χαρακτήρα, αλλά ταυτόχρονα έχει δημιουργικό ρόλο. Εδώ στην Ελλάδα, οι δύο εταίροι, το Ινστιτούτο Μικρών Επιχειρήσεων της ΓΕΣΕΒΕ και το Επαγγελματικό Επιμελητήριο της Αθήνας, σε συνεργασία με τη Γενική Γραμματεία Διαχείρισης Ιδιωτικού Χρέους, συνεισέφεραν στη δημιουργία της οπτικής και της μεθοδολογίας υλοποίησης του νόμου 4738 του 2020, βάσει της κοινοτικής οδηγίας 2016/0359, και χωρίς καθυστέρηση δήλωσαν παρόντες στην υλοποίηση, προσφέροντας υποδομές, ανθρώπινους πόρους, καθώς και το έτοιμο και εκπαιδευμένο μητρώο μεντόρων, όπως μπορεί να βεβαιώσει και η παρούσα σήμερα αξιότιμη Γενική Γραμματέας. Αυτά από πρακτικής και διεκπαιρεωτικής πλευράς. Το Ινστιτούτο Μικρών Επιχειρήσεων της ΓΕΣΕΒΕ και εμείς ως διοίκηση δεν επαναπαυόμαστε. Ανησυχούμε και ψάχνουμε. Ανακαλύπτουμε νέα πεδία εφαρμογής και δημιουργούμε νέα εργαλεία. Στις παρεμβάσεις στήριξης των μικρομεσαίων επιχειρήσεων που υλοποιεί ο φορέας μας στο πλαίσιο του νέου επιχειρησιακού προγράμματος ανταγωνιστικότητας 2021-2027, έχουμε ήδη ξεκινήσει την υλοποίηση δράσης της ενδελεχούς και σε βάθος
έρευνας της ανθεκτικότητας των ελληνικών μικρομεσαίων επιχειρήσεων, καθώς και της δημιουργίας μεθοδολογίας μέτρησης και βελτίωσής της. Θεωρώ ότι αυτό θα είναι ένα πρωτοποριακό εργαλείο, καθώς μέσα από το σφάσμα της βιβλιογραφίας και της έρευνας, εμείς θα επικεντρωθούμε στις μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις που εκπροσωπούμε. Οι συνθήκες αλλάζουν ταχύτητα και οφείλουμε να παρακολουθούμε τις εξελίξεις. Οι ακραίες κλιματολογικές επιπτώσεις, θέματα που κάποτε αποτελούσαν είδηση για άλλους τόπους, όπως οι τυφώνες του Αμερικάνικου Νότου και της Ανατολικής Ασίας, πέρσι χτύπησαν την πόρτα μας με τις καταστροφές στη Θεσσαλία από το φαινόμενο Ντάνιελ. Η αλληλογραφία μας και οι τραπεζικές συναλλαγές έγιναν πλέον ψηφιακές, με ό,τι αυτό σημαίνει. Ευκολία και ταχύτητα από τη μία πλευρά, αλλά και κίνδυνο υποκλοπών από την άλλη. Οπότε, για μας, η πρόδρομη ανθεκτικότητα, δηλαδή εκ των προτέρων επένδυση σε υποδομές, αποτελεί πρακτική αναγκαιότητα αφενός και ανάγκη αλλαγής της επιχειρηματικής νοοτροπίας αφετέρου. Αυτό είναι άμεσα συνδεδεμένο με άλλα κεφαλαιόδους θέματα, όπως είναι η πρόσβαση στη χρηματοδότηση και η ασφάλιση. Βλέπετε λοιπόν πόσο αλληλένδετα είναι όλα αυτά τα κομμάτια του ίδιου παζλ. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, θέλω να δηλώσω προς κάθε κατεύθυνση, στην πολιτεία, αλλά και σε κάθε έναν από τους πολύτιμους συνεργάτες μας, ότι η Γενική Συνομοσπονδία Επαγγελματιών Βιοτεχνών Εμπόρων Ελλάδας θα παραμείνει δεσμευμένη και προσιλωμένη στο στόχο αυτό. Όχι μόνο επειδή αυτός είναι ο θεσμικός μας ρόλος, αλλά επειδή πιστεύουμε ακράδαντα ότι παρέχουμε ειλικρινείς και ωφέλιμες υπηρεσίες στη βάση μας, στα μέλη μας. Με όλα αυτά, σας εύχομαι να έχετε μια ευχάριστη διαμονή στην πατρίδα μας, καθώς και επικοδομητικές και ωφέλιμες εργασίες. Σας ευχαριστώ πολύ.